Αυτό είναι το Garmin Venue X1, το νέο high-end θα λέγαμε ρολόι της Garmin. Πάμε να τα ανοίξουμε. Αυτό είναι μεγάλη οθόνη, 2 ιντσών, πολύ λεπτό. Το nylon wristband φανταστικό. Ο σένσορας 5ης γενιάς, όπως και τα τελευταία high-end ρολόγια. Πάμε να βγάλουμε το αυτοκόλλητο, ωραία οθόνη, πάμε να τα ανοίξουμε. Το γνωστό λογότυπο της Garmin X1, εντάξει, ωραία γραφικά, ωραία χρώματα, ελληνικά, και πάμε να το αντιστοιχίσουμε με το τηλέφωνο. Τα γνωστά QR code, τα λοιπά, επιτραπή. Διαδικασία τώρα επιβεβαίωση προγραμματισμένου ύπνου. Ευχαριστούμε και εμείς. Αριστερό χέρι, αριστερός καρπός. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Ωραία. Συγχρονισμός. Επόμενο. Μας έχει κάποιες πληροφορίες εδώ. Ρύθμιση Wi-Fi. Πάμε να βρούμε το δίκτυό μας. Ωραία, Κοσμοτέ. Okay. Κωδικό πρόσβασης, θα τον πάρουμε από τις ρυθμίσεις. Ωραία, συνδέσαμε και ολοκλήρωση ρυθμίσεις. Αυτά θα τα δούμε αργότερα. Πάμε τώρα, πάντα σε ετοιμότητα βέβαια. Λοιπόν, εδώ η εφαρμογή και πάμε στο ρολόι πάλι. Λοιπόν, πάμε να προσθέσουμε κάποια αγαπημένες δραστηριότητες στα γρήγορα. Να πούμε ότι εντάξει, τα γραφικά είναι φοβερά. Πολύ ελαφρύ το ρολόι, μεγάλο watch face, μεγάλα γράμματα για μας τους υπερήλικες. Αυτά, φίλες και φίλοι, έρχονται και άλλα βίντεο σύντομα. Να είστε καλά, γεια σας.